Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, ΑΕΚ Ομόνοια 0-2. Παρόλο που η ΑΕΚ μπήκε καλά στο πρώτο ημίχρονο, μπήκε πιο καλά από μας, ο Κυριακίδης έδειξε ότι ένας πάρα πολύ καλός πορτάρης και αξίζει να παίζει στην Ομόνοια. Έπιαν κάποια πάρα πολλά καλά, απέκρουσαν κάποιες πάρα πολλά καλές ευκαιρίες της ΑΕΚ και καταφέραμε να φύγουμε από η σκάλα με 0-2. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε καλύτερα. Έβαλε δυο τέρματα ο ΜΑΕ με τη βοήθεια του Σεμέδο. Στα δυο νομίζω, ναι. Και καταφέραμε να φύγουμε που τη σκάλα με τους 3 βαθμούς. Αυτά συνεχίζουμε. Είμαστε πιο κοντά από ποτέ στο 22ο πρωτάθλημα. Ναι, αυτά. Συνεχίζουμε. Ομόνοια Λάος πρωτάθλημα. Γεια σας. Καλό βράδυ.